Ας βουτήξουμε λοιπόν κατευθείαν στα βαθιά. Σήμερα θα προσπαθήσουμε να αποκωδικοποιήσουμε την πολιτική μηχανή της αναγεννησιακής Φλωρεντίας. Μια μηχανή πανέξυπνη, αλλά όπως θα δούμε και βαθιά ελαττωματική. Αυτό ήταν το ερώτημα που στην κυριολεξία βασάνιζε τους Φλωρεντινούς. Είναι το ερώτημα που πλαισιώνει όλη αυτή την ιστορία. Και ξέρετε, αυτή η αιμονή τους οδήγησε σε ένα από τα πιο περίπλοκα πολιτικά πειράματα που έχουμε δει ποτέ. Για να καταλάβουμε πρέπει να μεταφερθούμε πίσω στον χρόνο, στην αναγεννησιακή Ιταλία. Η Φλωρεντία δεν ήταν απλά μια πόλη, ήταν μια ανεξάρτητη πόλη κράτος και ήταν απίστευτα περήφανη που δεν είχε βασιλιά ούτε δούκα. Ήταν αποφασισμένη να κυβερνηθεί μόνη της, από τους πολίτες για τους πολίτες. Τουλάχιστον αυτή ήταν η κεντρική ιδέα. Εντάξει, αλλά πώς το κάνεις αυτό στην πράξη? Πώς μια πόλη γεμάτη ισχυρές ανταγωνιστικές οικογένειες που μισιούνται αποφεύγει τον εμφύλιο πόλεμο και την τυραννία? Η λύση της Φλωρεντίας ήταν ένας απίστευτα περίτεχνος μηχανισμός, ένα σύστημα γεμάτο ελέγχους, ισορροπίες και, το κυριότερο, μια ηλικιώδη ταχύτητα με την οποία άλλαζαν τα πρόσωπα στην εξουσία. Στην καρδιά όλου αυτού του συστήματος, λοιπόν, βρισκόταν η Σινιωρία. Αυτό ήταν το ανώτατο κυβερνητικό σώμα. Σκεφτείτε το σαν το σημερινό Υπουργικό Συμβούλιο. 9 μέλη που έπαιρναν τις πιο κρίσιμες αποφάσεις για την πόλη, με επικεφαλής το γκονφαλονιέρε της δικαιοσύνης. Και εδώ είναι που το παιχνίδι αλλάζει εντελώς. Κοιτάξτε αυτόν τον αριθμό. Μόνο 2 μήνες. Ένας πολίτης μπορούσε να υπηρετήσει στη Σινιωρία για 2 μήνες και μετά, τέλος, έπρεπε να φύγει. Αυτή η απίστευτα σύντομη θητεία ήταν η βασική τους άμυνα. Η λογική ήταν απλή. Σωστά. Κανείς δεν μπορεί να μαζέψει πολλή δύναμη αν ξέρει ότι σε 8 εβδομάδες θα είναι πάλι ένας απλός πολίτης. Βέβαια, η Σινιωρία δεν κυβερνούσε μόνη της. Όχι, τα πράγματα ήταν πολύ πιο περίπλοκα. Υπήρχε ένας ολόκληρος ιστός από συμβούλια γύρω της. Το κολέγιο, το συμβούλιο του λαού, το συμβούλιο της κομμούνας. Για να περάσει ένας νόμος, χρειαζόταν η έγκριση πολλών από αυτούς. Και αυτή η πολυπλοκότητα δεν ήταν λάθος του συστήματος. Ήταν το βασικό του χαρακτηριστικό. Σκοπός ήταν να διασπείρεται η εξουσία παντού. Το ερώτημα όμως παραμένει, πώς διάλεγαν όλους αυτούς τους αξιωματούχους που άλλαζαν κάθε 2 μήνες? Εδώ λοιπόν φτάνουμε στο πιο ριζοσπαστικό, στο πιο φλωρεντινό κομμάτι της ιστορίας όλης, την κλήρωση. Ναι, καλά ακούσατε, για τους Φλωρεντινούς η κλήρωση ήταν το απόλυτο όπλο ενάντια στις φατρίες και την ευνοιοκρατία. Η φιλοσοφία πίσω από αυτό ήταν για την εποχή πραγματικά επαναστατική. Η ιδέα ήταν, αντί να αφήσουμε τις ισχυρές οικογένειες να αλληλοσκοτώνονται για το ποιος θα κυβερνήσει, ας αφήσουμε την απόφαση στην τύχη. Στόχος: να βγάλουμε την ανθρώπινη προκατάληψη εντελώς από την εξίσωση. Τουλάχιστον αυτή ήταν η θεωρία. Η διαδικασία αυτή είχε και όνομα, τράτα. Φανταστείτε το. Τα ονόματα των επιλέξιμων πολιτών, γραμμένα σε μικρά χαρτάκια, έμπαιναν σε δερμάτινους σάκους, τις περίφημες μπόρσε, και κάθε 2 μήνες, σε μια μεγάλη δημόσια τελετή, ένας αξιωματούχος τραβούσε τυχαία τα ονόματα. Αυτή θα ήταν η επόμενη κυβέρνηση. Μιλάμε για μια κυριολεκτική πολιτική λοταρία. Ακούγεται σαν ένα αδιάβλητο, απόλυτα δίκαιο σύστημα. Έτσι δεν είναι? Όχι ακριβώς. Γιατί όπως σε κάθε καλή ιστορία υπάρχει και μια ανατροπή. Αυτό το φαινομενικά τέλειο σύστημα έκρυβε ένα τεράστιο δομικό ελάττωμα. Ένα ελάττωμα που στο τέλος θα το κατέστρεφε εκ των έσω. Και εδώ είναι το ερώτημα του 1 εκατομμυρίου. Το ερώτημα κλειδί που αποκαλύπτει όλη την αλήθεια. Γιατί το πιο σημαντικό δεν ήταν η ίδια η κλήρωση, αλλά το ποιος αποφάσιζε ποια ονόματα θα έμπαιναν εξ αρχής σε αυτούς τους σάκους. Η απάντηση σε αυτό αλλάζει τα πάντα και η αλήθεια είναι κάπως σοκαριστική. Η συντριπτική πλειοψηφία του πληθυσμού, πάνω από το 75%, μιλάμε για τους απλούς εργάτες, τους μικροτεχνίτες, τον λεγόμενο popolo minuto,
εντελώς αποκλεισμένη από όλο αυτό. Η δημοκρατία της Φλωρεντίας τελικά αφορούσε μια πολύ μικρή προνομιούχα μειοψηφία. Οπότε, για να μπει το όνομά σου στον σάκο, έπρεπε να περάσεις έναν ολόκληρο στίβο μάχης. Έπρεπε να είσαι άντρας, πάνω από 30, να ανήκεις σε συντεχνία, να μην έχεις χρέη και, το κυριότερο, να προέρχεσαι από καλή οικογένεια, με πολιτικό παρελθόν και πάνω απ' όλα να έχεις πάρει την έγκριση από μια ειδική επιτροπή. Αυτό το αυστηρό φίλτρο μετέτρεπε την κλήρωση από άσκηση δημοκρατίας σε μια εσωτερική υπόθεση της ολιγαρχίας. Και φυσικά, όλος αυτός ο αποκλεισμός γεννούσε οργή. Η εξέγερση των τσόμπι, των εργατών του μαλλιού, ήταν η πιο διάσημη έκρηξη αυτής της οργής. Βγήκαν στους δρόμους, απέτησαν να ακουστεί η φωνή τους και για ένα πολύ μικρό διάστημα τα κατάφεραν. Όμως η εξέγερσή τους συντρίφτηκε και αυτό απέδειξε πόσο εύθραυστη ήταν στην πραγματικότητα η κοινωνική ειρήνη. Μέσα σε αυτό το περίπλοκο σύστημα, με τους κανόνες και τα παραθυράκια του, μια οικογένεια αποδείχθηκε πιο έξυπνη, πιο πονηρή από όλες τις άλλες. Οι Μέδικοι. Οι Μέδικοι δεν κατέκτησαν τη Φλωρεντία με στρατό. Τη χάκαραν από μέσα, εκμεταλλευόμενοι τις ίδιες τις αδυναμίες του συστήματός της. Όπως λένε οι ιστορικοί, η κλήρωση, αυτό το σύμβολο της δικαιοσύνης, έγινε σταδιακά ένα απλό εργαλείο στα χέρια των ισχυρών. Ένα θέατρο δημοκρατίας, του οποίου το σενάριο όμως γραφόταν στα παρασκήνια. Και εδώ βλέπουμε τη στρατηγική τους βήμα-βήμα. Ήταν σε δύο φάσεις. Πρώτον, έγιναν οι πιο ισχυροί τραπεζίτες. Δεύτερον, με αυτόν τον πλούτο έλεγξαν τις επιτροπές που αποφάσιζαν ποιος είναι επιλέξιμος. Τρίτον, και αυτό είναι το κόλπο, φρόντισαν η λίστα της κλήρωσης να είναι γεμάτη μόνο με ονόματα φίλων και συμμάχων τους. Και τέταρτον, το πιο έξυπνο, διατήρησαν την πρόσωψη. Η δημοκρατία φαινόταν να λειτουργεί κανονικά, αλλά στην πραγματικότητα, όποιος κι αν κληρονόταν, ήταν πιστός στους μεδίκους. Έτσι, σιγά σιγά η σπουδαία δημοκρατία της Φλωρεντίας μετατράπηκε σε ένα άδειο κέλυφος. Οι θεσμοί υπήρχαν, οι κληρώσεις γίνονταν, η σινιωρία άλλαζε κάθε 2 μήνες, αλλά η πραγματική εξουσία είχε μετακινηθεί οριστικά στις σκιές, στα χέρια μιας και μόνο οικογένειας. Η σύγκριση με την αρχαία Αθήνα τα λέει όλα. Στην Αθήνα, η κλήρωση ήταν εργαλείο για να συμμετέχει ο λαός. Στη Φλωρεντία ήταν εργαλείο για να μην σκοτώνονται μεταξύ τους οι πλούσιοι. Μιλάμε για 2 εντελώς διαφορετικές φιλοσοφίες που απλώς έτυχε να χρησιμοποιούν την ίδια μέθοδο και το τέλος ήρθε, βέβαια, σταδιακά. Το 1434 ο Κόζιμο παίρνει τον άτυπο έλεγχο, ακολουθεί μια σύντομη δημοκρατική αναλαμπή στα τέλη του αιώνα, αλλά το 1500 οι Μέδικοι επιστρέφουν αυτή τη φορά με τη βία και το 1532 η αυλαία πέφτει οριστικά. Η δημοκρατία πεθαίνει επίσημα και γεννιέται το Δουκάτο των Μεδίκων. Όλη αυτή η ιστορία μας αφήνει με ένα τελικό ερώτημα. Όσο έξυπνα κι αν σχεδιάσεις τους θεσμούς, μπορούν να διαβρωθούν από μέσα. Μπορεί ένα σύστημα να προστατεύσει τον εαυτό του από εκείνους που έχουν τη δύναμη να αλλάξουν τους κανόνες του παιχνιδιού.